έχω αποφασίσει και με εξητάρει το γεγονός. Όλους αυτούς που εσύ νομίζεις μεγάλους σπουδαίους θα γονατίσουν μπροστά σε σένα. Έτσι λοιπόν συνέλληνα και έγινα. Ήρθα να σε σηκώσω από γονατιστός και από γονιτετούς και από φυλάζουσα θέσεις που είσαι. Δεν θα βάλω αυτά τα ζώα να γονατίσουν μπροστά σε σένα. Έχω κάνει τις επιλογές μου. Και με εξητάρει πολύ το γεγονός. Θα βάλω αυτά τα ζώα να γονατίσουν μπροστά σε σένα. Και αυτό πρέπει να κάνω. Πρέπει να καταλάβετε ότι η Ελλάδα είναι δικιά σας. Δεν είναι του ώρα. Είναι και δικιά μου, όσο δικιά μου είναι τόσο και δικιά σας.